Οι ευρωεκλογές στην Ελλάδα έφεραν περίπου τα αποτελέσματα που περιμέναμε. Στη Γαλλία όμως μπορεί και να φέρουν σημαντικές αλλαγές προς τα ακροδεξιά. Πού γίναμε σοφότεροι μετά την τελευταία εκλογική διαδικασία? Είμαι ο Σταύρος Διοσκουρίδης και ακούτε το Explainer, το podcast του News 24/7. Κάντε εγγραφή για να μας βρίσκετε στο Spotify, Stable και Google Podcast. Σημερινός καλεσμένος είναι ο Διευθυντής Σύνταξης του News 24/7, ο Χρήστος Δεμέτης, να συζητήσουμε λίγο για το αποτέλεσμα των εκλογών, των ευρωεκλογών, το οποίο στην ουσία λίγο ξέραμε τι θα γίνει και από πριν, το είχαμε δει λίγο το φάντασμα της ακροδεξιάς, υπήρχε πολύ μεγάλη συζήτηση για την αποχή, όλα αυτά επιβεβαιώθηκαν και από ακροδεξιά και αποχή, απλώς αυτό που δεν επιβεβαιώθηκε ήταν ότι θα έχουμε ένα αποτέλεσμα που θα τους έχουμε όλους νικητές. Mm. Στην ουσία έχουμε πολλούς χαμένους και τους ακροδεξιούς κερδισμένους στην Ελλάδα και αλλά και στην Ευρώπη. Mm. Γεια σου Σταύρο και από μένα. Πράγματι ναι, δηλαδή πολλούς νικητές δεν θα το έλεγα ακριβώς. Νομίζω ότι το χθεσινό αποτέλεσμα είναι ένα ξεκάθαρο χαστούκι για τη Νέα Δημοκρατία. Έχασε πάρα πολλές μονάδες. Η ίδια ισχυρίζεται βέβαια ότι οι απώλειές της δεν πήγαν προς ακροδεξιά, αλλά ότι ήταν ζήτημα της αποχής. Ότι επέλεξαν δηλαδή οι ψηφοφόροι τους στις παραλίες, βγήκαν και στελέχη και το είπαν αυτό. Αλλά σίγουρα είναι ένα ξεκάθαρο μήνυμα που μπορεί να οδηγήσει και σε ένα σχηματισμό μέσα στο επόμενο διάστημα. Μικρό, μεγάλο, θα το δούμε. Τώρα, επίσης, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ θεωρούν ότι είναι νικητές, αλλά επίσης μεταξύ μας δεν μπορείς να πεις ότι είσαι νικητής. Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ έχει χάσει τρεις μονάδες σε σχέση με τις εθνικές εκλογές, παρότι βέβαια άλλαξε πρόσωπο, πήγε σε ιδρυτικό συνέδριο, υπήρξε μια φυγή μελών, αλλά δεν κατάφερε να κεφαλαιοποιήσει την απογοήτευση προς τον Μητσοτάκη σε μεγαλύτερα νούμερα. Και από την άλλη το ΠΑΣΟΚ, το οποίο υποτίθεται ότι έχει μια ηγεσία σταθερή τα τελευταία χρόνια και αργά βήμα-βήμα ανεβάζει τα ποσοστά του, δεν κατάφερε όλο αυτό το μεγάλο, τη μεγάλη δεξαμενή της αποχής να την εκμεταλλευτεί και αυτό. Για μένα η πολύ πολύ μεγάλη έκπληξη ήταν αυτό το 60% της αποχής, το οποίο είναι ιστορικό υψηλό όλων των εποχών για την Ελλάδα. Η δεύτερη μεγάλη μου έκπληξη, το οποίο καταγράφεται και στην έρευνα της About People που φιλοξενούμε σήμερα στο News, είναι ότι οι 9 στους 10 Έλληνες δεν έμειναν καθόλου ικανοποιημένοι από την προεκλογική εκστρατεία των κομμάτων στις ευρωεκλογές, σαν να μην τους ενδιέφερε, ας πούμε, ρε παιδί μου, το τι λέγανε τα κόμματα για τις ευρωεκλογές. Και ότι πάλι αντιστοίχως ένα μόνο 33-34% πήγε να ψηφίσει με ευρωπαϊκά κριτήρια. Αυτό για μένα δείχνει ότι γενικότερα υπάρχει μια απογοήτευση σε σχέση με το λεγόμενο ευρωπαϊκό αφήγημα, το οποίο τα τελευταία 5 χρόνια είδαμε να αναπτύσσεται, ότι ναι, δεν πολυπήθη. Και αυτό που τέλος πάντων προβληματίζει περισσότερο τον κόσμο, τουλάχιστον για την Ελλάδα, είναι η ακρίβεια και ο πληθωρισμός. Στο εξωτερικό ίσως να είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Ένα άλλο συμπέρασμα που είδαμε είναι ότι η Νέα Αριστερά έχει κρίση ταυτότητας πλέον, δηλαδή αφού δεν κατάφερε να βγάλει ούτε έναν ευρωβουλευτή ως νέο κόμμα, υποτίθεται με μια δυναμική να πάρει μια ψήφο αποδοκιμασίας από το αριστερό κοινό, έχει τεράστιο θέμα. Το ίδιο και το κόμμα του Κοκαλή που ήταν μονοθεματικό, περιβαλλοντικό, ναι. Εκεί ο κόσμος έδειξε ότι δεν είναι η πρώτη προτεραιότητα το κλίμα αυτή τη στιγμή. Η κλιματική κρίση και τα συναφή θέματα, αλλά είναι η ακρίβεια. Λίγο πολύ αυτά και αυτό που είπες ότι τα ακροδεξιά κόμματα συσπήρωσαν το κοινό τους, όχι μόνο ανέβηκαν, ο Βελόπουλος πήγε από το 4,5% στο 10% και η νίκη ανέβηκε και αυτή και βέβαια είχαμε και την εκλογή της Λατινοπούλου. Ναι, πάντως βλέπουμε ότι έχουμε και εξελιγμένη ακροδεξιά πια. Δηλαδή, στην ουσία δεν έχουμε ένα κόμμα, ας πούμε, το Λάος να παίρνει τους ακροδεξιούς ψήφους ή ένα κόμμα. Όχι. Δηλαδή, έχεις ακροδεξιά κόμματα με διαφορετικά συστατικά πάνω στην ακροδεξιά, ναι, οι οποίοι αλλοιεύουν πλέον από μια μεγάλη δεξαμενή ψηφοφόρους. Ναι, είναι δηλαδή, μια δεξαμενή. Ο Βελόπουλος είναι λίγο Μακεδονία, η Νίκη είναι Εκκλησία, ναι, και νομίζω και η κυρία Λατινοπούλου έπαιξε πολύ το θέμα της οικογένειας και της οικογένειας πολύ, ναι, ότι χάνεται πατρίδα, θρησκεία, ναι, μπράβο, οικογενειακές αρχές και τα συνάφη. Όλο αυτό το κοινό κάποτε συσπηρωνόταν γύρω από τη Χρυσή Αυγή και Νέα Δημοκρατία, ναι, κάποιοι. Προφανώς οι κυβερνητικοί χειρισμοί της Νέας Δημοκρατίας έχουν χάσει και έχουν σπάσει στα υπόλοιπα κόμματα τα οποία έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά που είπες. Δεν έχουμε όμως στην Ελλάδα ένα κόμμα κρατεό, ας πούμε, με εθνοπατριωτικά συντηρητικά χαρακτηριστικά, το οποίο να μπορέσει να, ξέρεις, να αναδυθεί περαιτέρω, ναι, και να διεκδικήσει συνεργασία ενδεχομένως με την Νέα Δημοκρατία. Ή να έχεις μια κόντρα δεξιά και ακροδεξιά γιατί στο 1-2, ναι, στις πρώτες δύο θέσεις. Πάντως είναι αξιοπερίεργο ότι η Νέα Δημοκρατία έχασε
13 μονάδες πέσα από τις τελευταίες εκλογές. Ναι, και δεν τις πήρε αντιπολίτευση. Δεν τις πήρε, βέβαια. Αυτό είναι το θέμα. Ότι εκεί υπάρχει τεράστιο ζήτημα. Δεν τις πήρε, τις έχασε κιόλα. Και η αντιπολίτευση έχασε. Για μένα υπάρχουν δύο ζητήματα. Το ένα είναι αυτό που είπαν στελέχη της Νέας Δημοκρατίας χθες. Ότι αν θέλουμε να επιβιώσουμε και να ανταποκριθούμε, πρέπει να πάμε ακόμα προς δεξιά, πιο δεξιά πολιτική. Το είπε και ο Άδωνης Γεωργιάδης ξεκάθαρα από την πρώτη στιγμή. Το είπε και ο Πλεύρης. Το οποίο μπορεί να το δούμε και ευρωπαϊκά να συμβαίνει. Ναι. Και το δεύτερο είναι ότι πράγματι τα κόμματα της αξιωματικής αντιπολίτευσης και του ΠΑΣΟΚ που θέλει να γίνει αξιωματική αντιπολίτευση δείχνουν ότι με τις παρούσες ηγεσίες δεν πολύ τραβάνε. Οπότε εκεί υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο ανέδειξαν πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ χθες και πιο δειλά κάποιοι του ΠΑΣΟΚ. Ότι πρέπει να τα πούμε. Ότι κάπως πρέπει να τα πούμε. Κάπως πρέπει να συμφωνήσουμε, γιατί άμα αθροίσεις τα ποσοστά τους. Φτάνουν στα ποσοστά τα χθεσινά της Νέας Δημοκρατίας. Όσο χαλάρη και να ήταν η ψήφος. Και στην ουσία αυτό έπαθε και η Νέα Δημοκρατία. Τώρα, ενώ αν είχε το 33 που το είχε σαν στόχο, θα έδειχνε ότι όσο και αν κάνετε όλοι οι υπόλοιποι δεν με φτάνετε ποτέ. Τώρα στην ουσία έχασε αυτό το. Είναι 28 με πόσο, 26,5-27. Δηλαδή είναι πολύ κοντά πλέον οι αποστάσεις αυτές. Αν θεωρητικά συνεργαζόντουσαν, που βέβαια είναι ένα πολύ υποθετικό σενάριο αυτή τη στιγμή. Η Ελλάδα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι μια χώρα η οποία έχει ας πούμε τη δική της σημασία, αλλά δεν είναι ούτε και στην καρδιά. Όχι, και νομίζω εντάξει. Και ό,τι και να έγινε χτες, τα αποτελέσματα με τους 21 ευρωβουλευτές και τα αποτελέσματα που είχε, δεν παράγει ειδήσεις όπως έβγαλε ειδήσεις η Γαλλία. Εντάξει, βγάλαμε celebrities βέβαια, εντάξει, μπορεί να πεις. Βγάλαμε πάλι ονόματα για να έχουμε να λέμε. Ναι, αλλά στην ουσία δεν είχαμε πολιτικά γεγονότα ακόμα που να πεις ότι κλονίζουν. Ο σεισμός έγινε σε Γαλλία και Γερμανία. Έχουμε στην άλλη άκρη της γραμμής τον Αλέξανδρο Κατσομήτρο, είναι δημοσιογράφος στο Παρίσι, όπου θα πρέπει να μας εξηγήσει λίγο, γιατί εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε και αυτό το πρόβλημα ότι κοιτάμε συνέχεια τα δικά μας και δεν παρακολουθούμε τι γίνεται και πολύ στο εξωτερικό, ότι αν περιμένατε ότι η Λεπέν θα πάρει αυτό το ποσοστό. Καλησπέρα παιδιά από την Γαλλική Πρωτεύουσα. Πάνω κάτω τα ποσοστά ήταν αναμενόμενα. Δηλαδή οι δημοσκοπήσεις δείχνανε ότι αυτά θα ήταν περίπου τα ποσοστά. Αυτό που ίσως δεν περίμενα είναι να είναι τόσο χαμηλά το κόμμα του Μακρόν και να είναι τόσο κοντά με το τρίτο κόμμα τους, τους σοσιαλιστές. Και βέβαια δεν περίμεναν ότι θα προκηρυχθούν εκλογές, κοινοβουλευτικές εκλογές, γιατί εδώ υπάρχει ένα μπέρδεμα λίγο. Δηλαδή σήμερα το πρωί άκουγα σε ένα ελληνικό κανάλι, θα σας πω πιο, ότι θα έχουμε κοινοβουλευτικές εκλογές και αυτές μπορεί να οδηγήσουν σε προεδρικές, κάτι που δεν ισχύει. Δηλαδή ο Μακρόν είναι πρόεδρος της Γαλλίας και παραμένει πρόεδρος μέχρι το 27, που λύγει η δεύτερη θητεία του και δεν έχει δικαίωμα να ξαναβάλει. Αυτό που θα γίνει τώρα είναι κοινοβουλευτικές εκλογές που μπορεί ενδεχομένως να αλλάξει η κυβέρνηση της Γαλλίας. Τι σημαίνει αυτό όμως, δηλαδή κοινοβουλευτικές εκλογές που θα ελέγχει το κοινοβούλιο η Λεπέν, δεν σημαίνει ότι και ο Μακρόν θα δέχεται τώρα τεράστια πίεση για όσα θέλει να περάσει στην επόμενη τετραετία? Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Είναι εντελώς διαφορετικές οι κοινοβουλευτικές εκλογές και από τις ευρωεκλογές και από τις προεδρικές, γιατί είναι διαφορετικό το σύστημα. Να εξηγήσω, δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε, αλλά έχουμε. Πολύ σύντομα πώς δουλεύει το σύστημα. Οι κοινοβουλευτικές εκλογές είναι 577 περιφέρειες και σε κάθε περιφέρεια βγαίνει ένας βουλευτής. Έτσι. Γίνονται σε δύο γύρους και στο δεύτερο γύρο περνάνε οι πρώτοι δύο στην όσους υποψηφίους έχουν πάνω από 12,5%. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ότι εάν στο δεύτερο γύρο περάσουν οι υποψήφοι της Λεπέν και κάποιος ο οποίος έχει τη στήριξη όλων των υπόλοιπων δυνάμεων, ενδεχομένως μπορεί να κερδίσει. Δηλαδή, αν πρακτικά συνασπιστούν οι αντιλεπενικοί, αυτοί που δεν θέλουν να δυνατήσουν τη Λεπέν, θα είναι πολύ δύσκολο για τη Λεπέν να κερδίσει πλειοψηφία στο κοινοβούλιο. Αυτό που είναι μάλλον σίγουρο είναι ότι θα έχει περισσότερους βουλευτές. Δηλαδή, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος που είμαστε τώρα, αυτή τη στιγμή η Λεπέν έχει μόλις 88 βουλευτές σε σύνολο 577. Και το κόμμα του Μακρόν έχει, νομίζω ότι του έχουν μείνει 239 ως συνασπισμός. Επειδή είναι συνασπισμός κομμάτων, δεν είναι μόνο το κόμμα. Δηλαδή, για να κερδίσει την απόλυτη πλειοψηφία η Λεπέν και να σχηματίσει κυβέρνηση, αντικειμενικά είναι πάρα πολύ δύσκολο, όχι απίθανο,
Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει να ανατρέψει όλο αυτό το σκηνικό. Και από ό,τι φαίνεται υπάρχει και μια αντισυσπήρωση. Δηλαδή τα κόμματα της αριστεράς βγήκαν και είπαν ότι πρέπει να ενωθούμε για να αντιμετωπίσουμε και τον Μακρόν και τη Λεπέν. Υπάρχουν πολλοί από το κόμμα του Μακρόν που λένε ότι αν στον δεύτερο γύρο των κοινοβουλευτικών έχουμε να αντιμετωπίσουμε τη Λεπέν, τους υποψηφίους τη Λεπέν, μπορούμε να υποστηρίξουμε και άλλα κόμματα. Δηλαδή να υπάρξει ένα μπλοκ αντιλεπενικό. Με βάση αυτά τα δεδομένα θα είναι δύσκολο για την λέει. Είναι σίγουρο ότι θα αυξήσει τους βουλευτές της, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να κερδίσει την πλειοψηφία. Είναι ένα μοτίβο αυτό που επαναλαμβάνεται κάπως στη Γαλλία. Δηλαδή στην ουσία έχεις έναν υποψήφιο, απέναντι εμφανίζεται το όνομα Λεπέν, είτε ο πατέρας Λεπέν είτε η κόρη, και μετά στο τέλος καταλήγουν όλοι να σπίζονται απέναντι στη Λεπέν. Δηλαδή είναι πιθανότατο να το ξαναδούμε αυτό το πράγμα και στις βουλευτικές εκλογές που έρχονται. Δηλαδή ο Μακρόν λίγο κάνει και αυτή την κίνηση για να την ήττα αυτή που έχει στις ευρωεκλογές κάπως να την απαλύνει. Ισχύει αυτό που λες. Ισχύει αυτό που λες. Απλά όσο πάει και αυτό το ρεπουμπλικανικό μέτωπο, όπως το αναποκαλούν εδώ πέρα, όσο πάει και αδυνατίζει. Δηλαδή όσο πάει και γίνεται πιο δύσκολο να αντισταθούν στη Λεπέν. Και το άλλο είναι ότι υπάρχει και για τον Μακρόν και για το κόμμα του Μακρόν υπάρχει μεγάλη δυσαρέσκεια και απογοήτευση, η οποία πολλές φορές ξεπερνάει και τον φόβο της ακροδεξιάς της Λεπέν. Οπότε είναι δύσκολες ισορροπίες. Είναι δύσκολες ισορροπίες. Ναι, γιατί εκεί... Ένα άλλο θέμα είναι και η αποχή. Δηλαδή, μην ξεχνάτε ότι ο δεύτερος γύρος των εκλογών θα γίνει 7 Ιουλίου, έτσι. Καλοκαίρι, είναι η μισή Γαλλία σαν στις διακοπές. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να προβλέψει κανείς τι ακριβώς θα γίνει. Ναι, ναι, ναι. Η Λεπέν παραμένει σταθερή, ας πούμε, έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έχει, ή κάπως προσπαθεί να τσιμπήσει και αυτή λίγο από το κέντρο? Νομίζω ο Μπαρντελά το κάνει αυτό πιο πολύ. Αυτός που είναι ο επικεφαλής, τέλος πάντων, στο Ευρωψηφοδέλτιο, έχει λίγο πιο μετριοπαθή γλώσσα προς τα έξω. Κοιτάξτε, η Λεπέν έχει κάνει το εξής. Η Λεπέν δεν είναι μια ιδιαίτερα χαρισματική πολιτικός. Δεν έχει αυτό το χάρισμα που έχουν άλλοι αντίστοιχοι πολιτικοί, όπως ο Μπόρις Τζόνσον ή ο Ντόναλντ Τραμπ, που πετάνε μια ατάκα, ας πούμε, και ξεσηκώνουν τα πλήθη. Αλλά έχει πολιτικό κριτήριο και έχει κατά κάποιο τρόπο κόψει τις γωνίες, τα πολύ ακραία στοιχεία, και όσον αφορά τα στελέχη και όσον αφορά τις θέσεις του κόμματος. Έχει κάνει το λεγόμενο, όπως λέγεται στα γαλλικά, de diabolisation. Δηλαδή έχει διώξει τα πολύ ακραία, ας πούμε, στοιχεία, και έτσι έχει καταφέρει να κερδίσει ένα πολύ ευρύτερο κοινό από όσο είχε το κόμμα όταν το είχε ο Μπαμπάστες, που ήταν ένα περιφερειακό κόμμα. Ένα κομμάτι αυτής της διαδικασίας είναι το θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, παλιότερα το κόμμα της Λεπέν έλεγε ότι θέλουμε να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να κάνουμε δημοψήφισμα, να βγούμε από την Ευρωζώνη. Τώρα τα έχουν κόψει αυτά. Δηλαδή, στο πρόσφατο, σε ένα debate που έβλεπα, όπως λέει αυτό που λέμε debate στα ελληνοαγγλικά, ανάμεσα στον Μπαρντελά που είπε ο Χρήστος και τον πρωθυπουργό της Γαλλίας. Το ρωτήσανε τον Ζορντάν Μπαρντελά, που είναι ο επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Ψηφοδελτίου της Λεπέν. Το ρωτήσανε για το ενδεχόμενο να βγει η Γαλλία από την Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτά, και είπε όχι, δεν υπάρχουν τέτοια, δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Νομίζω και το παράδειγμα της Αγγλίας λίγο αποθαρρύνει το να πάρει τέτοιες θέσεις. Α, ναι, βέβαια. Να σου πω, φοβήθηκαν λίγο οι Γάλλοι ενδεχόμενο πολεμικής εμπλοκής με Ρωσία και τα λοιπά, μετά από αυτά που είπε ο Μακρόν πρόσφατα, ότι πρέπει να αυξήσουμε στρατιωτικές δαπάνες, εξοπλισμούς, να είμαστε έτοιμοι για πόλεμο και τα συναφή? Μήπως δηλαδή ψήφισαν Λεπέν και επειδή είναι λίγο πιο φιλοπουτινική? Υπάρχει και αυτό το ζήτημα, αλλά το βασικό ζήτημα, για να μην γελιόμαστε, το βασικό ζήτημα και στη Γαλλία και στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες όσον αφορά την άνοδο της ακροδεξιάς είναι η μετανάστευση. Αυτό είναι το νούμερο ένα. Υπάρχει και όλο αυτό ο πόλεμος, η κούραση, η ακρίβεια που έχει κάποια σχέση με τον πόλεμο, ο πληθωρισμός, τα αγροτικά, όλα αυτά συσσωρεύονται και δημιουργούν απογοήτευση, και σε όλα αυτά έχει πατήσει η Λεπέν. Δηλαδή η Λεπέν υπόσχεται τα πάντα στους πάντες, έτσι. Θα μειώσουμε τα χρόνια, τα έτη που βγαίνονται στη σύνταξη, θα ανεβάσουμε τις συντάξεις, τους αγρότες έχει υποσχεθεί τα πάντα. Οπότε
είναι, επειδή δεν κυβερνάει, είναι πολύ εύκολο να υπόσχεται τα πάντα. Το βασικό για την άνοδο της ακροδεξιάς, τουλάχιστον στη Γαλλία, είναι η μετανάστευση. Νομίζω εκεί είναι το επίκεντρο. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήτανε... Ακούσαμε και την ανάλυση του Αλέξανδρου Κατσουμίτρου από το Παρίσι. Εντάξει, δεν είμαστε νομίζω σε παρόμοια αναταραχή. Όχι, εντάξει, να δούμε τι γίνει και στη Γερμανία. Βέβαια, ναι. Είναι και εκεί ο Σόλτς με 14% δεν τον βλέπω για πολύ. Οι άλλοι χριστιανοδημοκράτες πήγαν στο 30%, οπότε πάνε με αξιώσει για να πάρουν την κυβέρνηση πάλι. Πάντως, αν κάτι που δεν πιστεύω για τη χώρα μας είναι ότι αυτή η χαλαρή ψήφος που είχαμε τώρα και η μεγάλη αποχή δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι και κριτική απέναντι στην Ευρώπη. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι δεν σημαίνει ότι είμαστε αντιευρωπαϊστές. Όχι, αφού οι έρευνες δείχνουν... Δηλαδή, στις προσωτερές έχουμε πολύ μεγάλη πια ποσοστό... Το ευρωβαρόμετρο τελευταίο έδειξε 70% υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι. Απλά είναι ότι ίσως οι Έλληνες θεωρούν ότι τα ευρύτερα ζητήματα της ευρωπαϊκής ατζέντας δεν είναι το πρώτο τους μέλημα αυτή τη στιγμή. Και εντάξει, μεταξύ μας, όταν πας στο σούπερ μάρκετ και πληρώνεις τα μαλλιά της κεφαλής, ας πούμε, για να ζεις μια οικογένεια τριμέλη. Δεν σε νοιάζει ότι αν θα έχεις ζελατίνα ή όχι η ντομάτα okay, που θα πάρεις. Ναι, ή αν οι στόχοι περιβαλλοντικοί για το 30 ναι. πιάνονται, που είναι λίγο θολό και συγκεκριμένο. Και εκεί υπάρχει και ένα θέμα το πώς το κοινοποιεί προς τα έξω η εξωστρέφεια της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Δηλαδή. Οπότε εντάξει, ναι, πράγματι. Ευρωπαϊστές είμαστε, δηλαδή. Δεν μπορεί να φανταστεί ο Έλληνας να μείνουμε εκτός Ευρώπης. Όλοι καταλαβαίνουν ότι ένα κράτος μόνο το αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να την παλέψει στις διεθνείς συνθήκες. Αλλά από την άλλη, ψήφισαν με περισσότερο εθνικά κριτήρια. Αυτό είναι δεδομένο. Ναι. Ωραία, Χρήστο, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Ήταν ο Χρήστος Δεμέτης, διευθυντής σύνταξης του News 24/7. Στον ήχο, ο Θανάσης Κοτούλας. Ακούτε το Explainer, το podcast του News 24/7, στο Spotify και τα Apple Podcasts.